Μαριαννάκη, πάμε να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Να μας πεις πρώτα δύο λόγια για το τι είναι η φαντασία και πώς βοηθά στην ανάπτυξη των παιδιών. Φαντασία είναι αυτό το σπουδαίο δώρο του να μπορείς να δεις αυτό που δεν βλέπεις μέσα από τις αισθήσεις σου, να ακούς αυτό που δεν ακούς μέσα από τα αυτιά σου, να αγγίξεις αυτό που δεν μπορείς να αγγίξεις μέσα από τις παλάμες σου. Στην ουσία είναι η ικανότητα του ανθρώπου να χτίσει μία διανοητική, μία πνευματική εικόνα, ένα βίντεο, μια αίσθηση, χωρίς να την ζει από τις αισθήσεις του. Στην ουσία όμως η ικανότητα του να φτιάξει κάτι εκ του μη όντως, και δεν είναι πολύ μακριά από τη βιβλική ιστορία της γέννησης, κάποιος κάτι φαντάστηκε και το έφτιαξε, η ικανότητα αυτή κάνει ένα μικρό hack στον εγκέφαλο. Διότι συμπαρασύρει ενεργοποιώντας τα mirror neurons και μια σειρά από άλλους εγκεφαλικούς κόμβους την ικανότητα το σώμα μας να το ζει σαν ένα αληθινό. Και εκεί πέφτει μια πολύ μεγάλη ζαριά στο τραπέζι. Ο εγκέφαλος είναι πολύ ευφυής, όχι ευφιέστερος από το πνεύμα όμως, ούτε ευφιέστερος από το νου, και επειδή δεν μπορεί να ξεχωρίσει μια πραγματικότητα από το αν είναι αληθινή ή αν είναι φανταστική, σε αυτό το σημείο μπορεί η φαντασία να λειτουργήσει πολύ βοηθητικά και να υποστηρίξει την ανάπτυξη, ή να λειτουργήσει με έναν τρόπο πιο φοβιστικό, με έναν τρόπο πιο αποτρεπτικό, όχι να την εμποδίσει, αλλά να δυσκολέψει την καθημερινότητα. Σε επίπεδο ανάπτυξης, λοιπόν, τι κάνει? Πώς υποστηρίζει γενικά τα παιδιά? Καταρχάς, τα παιδιά με τη φαντασία ευτυχώς έχουν μια εγγενή και έμφυτη σχέση. Για να καταλάβουμε τον τρόπο με τον οποίο συνδέεται η πρόοδος της φαντασίας μαζί με το ηλικιακό και αναπτυξιακό στάδιο ενός παιδιού, ας θυμηθούμε την ηλικία εκεί γύρω στα 15 μηνών, λίγο πριν τα 18, που αρχίζει σιγά σιγά ένα παιδάκι να μπορεί να καταλάβει ότι αυτό που δεν βλέπει εξακολουθεί να υπάρχει. Σε αντίθεση με αυτό, ένα πολύ μικρό βρεφάκι, όταν δεν βλέπει τη μαμά του, ή όταν πέφτει η κουβερτούλα, ή όταν κρύβεται η πιπίλα, ή όταν το μπιμπερό μαζί με τη μαμά στρίβουν τη γωνία προς την κουζίνα, βιώνει την απόλυτη ματέωση και θλίψη, γιατί δεν το βλέπω, άρα δεν υπάρχει. Κάπου αυτό όλο σε ένα άλλο σύμπαν απορροφήθηκε. Σταδιακά, λοιπόν, εκεί γύρω στα 2, με αποκορύφωμα αυτή τη διετία μεταξύ 2 και 5, τα παιδιά είναι πρωταθλητές φαντασίας. Μπορούν να φανταστούν συγκλονιστικά πράγματα και μάλιστα έχουν την άνεση να φανταστούν όχι μόνο εικόνες, όχι μόνο ιστορίες, όχι μόνο συμπεριφορές, αλλά φτιάχνουν και λέξεις. Και οι λέξεις κόσμους, ήρωες. Ακριβώς, έχει ένα τεράστιο νόημα. Λίγο αργότερα είναι σε θέση να παίξουν. Και μάλιστα αυτό που θεωρείται πολύ σημαντικό είναι η ικανότητα να συνδέουν αυτά που γνωρίζουν ότι υπάρχουν με αυτά που γνωρίζουν ή αισθάνονται ότι μπορούν να κατασκευάσουν. Αυτή η συνθετική ύλη, η κόλλα ανάμεσα στο υπαρκτό και στο φαντασιακό, πάλι τροφοδοτείται από τη φαντασία. Μαριάννα, να το δούμε και λίγο πιο συγκεκριμένα για να το γνωρίζουν έτσι και οι γονείς. Πώς η φαντασία αλλάζει και εξελίσσεται ανάλογα με το αναπτυξιακό στάδιο που βρίσκεται ένα παιδί, από όταν γεννιέται και όταν αρχίζει να μεγαλώνει. Από την προσχολική ηλικία, που είναι τα πρώτα δείγματα, που το παιδάκι μπορεί να φανταστεί και να αισθανθεί ότι το αποτυπώνει, για το παιδάκι να είναι μια ολόκληρη ιστορία και να βλέπουμε εμείς οι μεγάλοι γραμμές και μουτζούρες. Και εκεί να είναι όλο το εύρος μιας ιστορίας. Μέχρι το να περιγράφει την ημέρα του με τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να εκφραστεί λεκτικά, περιγράφοντας και φαντασιακά στοιχεία που δεν είναι όλα αυτά που συνέβησαν μέσα στη διάρκεια της ημέρας του. Ένα παιδάκι δημοτικού μπορεί να αρχίσει σιγά σιγά να φτιάχνει ιστορίες, και σίγουρα εκεί στη μετάβαση το παιδί μπορεί να υιοθετεί διαφορετικούς ρόλους. Δηλαδή ταυτόχρονα να είναι ο καουμπόι, να είναι ο Ινδιάνος, μετά να είναι ένας ήρωας που είδε σε ένα κινούμενο σχέδιο, μετά να είναι ο ξαδελφός του και μετά να είναι ο Elon Musk που γίνεται αυτοκίνητο. Και αυτό να γίνει μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα. Και είναι πάρα πολύ εύκολη η μετάβαση σε ηλικίες από 5 μέχρι 8-9 από τον ένα ρόλο στον άλλο. Είναι πολύ εύκολο να υιοθετήσουν χαρακτήρες. Βγαίνει πηγαία όλο το κομμάτι της φαντασίας. Και σε όλα τα επίπεδα μπορούν να υιοθετήσουν μια ταυτότητα. Ένα κοριτσάκι να κάνει τη Μαρίνα, να κάνει εσένα. Και να συλλέξει στοιχεία τα οποία είναι υπαρκτά και αυτά να τα διανθίσει με φαντασιακά στοιχεία. Εκεί στην προεφηβεία αρχίζουν και μπαίνουν άλλες εκδοχές της φαντασίας, όπου τα παιδιά φαντάζονται ή οραματίζονται ή κάνουν
visual, οπτικοποιούν κάτι το οποίο δεν υπάρχει, μέσα στο οποίο θα τους άρεσε να εντάσσονται. Και φυσικά στην εφηβεία που η φαντασιακή συνθήκη μπορεί να εκφραστεί από στίχους και σκίτσα μέχρι την αίσθηση της προσωπικής τους εικόνας, τον τρόπο με τον οποίο συνδέονται με άλλους ανθρώπους, αναπτύσσουν συναισθήματα κτλ. Και στην ενήλικη ζωή, για να μην ξεχνιόμαστε. Σε όλα αυτά που λες, εγώ θέλω να πάμε έτσι στα επόμενα επεισόδια να δούμε λίγο πιο πρακτικά πώς η φαντασία βοηθάει και πού τα παιδιά που μετέπειτα γίνονται ενήλικες. Πάμε να το δούμε. Φανταστικά, να πάμε εκεί.